συνέστημα χαρμολύπης. Χαράς για έναν κύκλο που ολοκληρώθηκε, ένας κύκλος που ολοκληρώθηκε σε μια πολύ δύσκολη συνθήκη. Οι φοιτητές και οι φοιτήτριες που πέρασαν στη Σχολή Καλών Τεχνών Φλόρινας, όχι στη Σχολή Καλών Τεχνών Αθηνών με την ιστορία των 200 χρόνων, όχι στην αντίστοιχη της Θεσσαλονίκης, αλλά σε αυτή τη νέα σχολή, τότε τμήμα, από το 12 και μετά σχολή, στο τμήμα λοιπόν εικαστικών και εφαρμοσμένων τεχνών Φλόρινας, με την κρίση να συνοδεύει τις σπουδές και όχι μόνο, να συνοδεύει συνολικά την κοινωνία και με αυτήν την συνθήκη να προσπαθείτε και να προσπαθούμε να δημιουργήσουμε όσο το δυνατόν την μέγιστη καλύτερη συνθήκη για το πρόγραμμα σπουδών και για τη ζωή σας. Χαρμολύπη λοιπόν, χαρά γιατί ολοκληρώθηκε έστω και κάτω από αυτές τις συνθήκες αυτός όπως λέμε στο οπλοστάσιο της νέας ιστορίας, αυτός ο χρόνος μικρής διάρκειας, που όμως το συναίσθημα της χαράς είναι ότι ολοκληρώθηκε. Και ολοκληρώθηκε, θα έλεγα, με πολύ μεγάλη επιτυχία, και αυτό τεκμέρεται μέσα από τις εξαιρετικές διπλωματικές δουλειές που καταθέσατε και οι 73 και οι 74 που είδα συνολικά. Θεωρώ ότι η συμβίωσή μας αυτά τα 5 χρόνια ήταν εξαιρετική. Νομίζω πως γνωρίζω όλους σας με το μικρό και με το μεγάλο σας όνομα, και αυτό μου ανεβάζει ακόμα περισσότερο τη συγκίνηση. Θα πρέπει, θεωρώ, να σταματήσω αυτό το λογίδριο, γιατί μάλλον θα με πάρουν τα ζουμιά και δεν θέλω. Θέλω να ευχηθώ ό,τι καλύτερο για τη συνέχεια της ζωής σας. Η τέχνη δεν είναι αυτός ο σκοπός. Η τέχνη θα πρέπει να αγκαλιάζει την κοινωνία και τα προβλήματά της, και αυτό το ξέρετε καλύτερα από όλους. Σας εύχομαι από καρδιάς καλή επιτυχία σε ό,τι και αν κάνετε, και φυσικά καλή συνέχεια στη ζωή σας. Κύριε Βρυτανή, κύριε Πρόεδρε, αγαπητοί πρώην συνάδελφοι, τώρα φίλοι, πάντα φίλοι, κυρίως γονείς, κυρίως παιδιά. Βλέπετε και κάποτε ένας καλλιτέχνης γίνεται και αυτός μουσιακό είδος. Αλλά σημασία έχει το χαμόγελο. Φυσικά χαιρετίζω και χαίρομαι για αυτή την σύναξη, η τόσο σπουδαία, πέρα από την τυπική, γιατί ο καλλιτέχνης έχει να υπηρετήσει έναν χώρο που ο χρόνος δεν του φτάνει. Δεν έχετε πολύ μέλλον. Ο χρόνος είναι λίγος για να αφήσετε το ίχνος του πολιτισμού που χρειάζεται αυτός ο τόπος. Είστε παραγωγής του πολιτισμού και έχετε μια διπλάσια ευθύνη. Θα δώσω λοιπόν μια μικρή συμβουλή. Επειδή είστε και επιστήμονες και εργάτες. Μια επιστήμη, μια εργασία, μια κοινωνική εργασία, ένα ταλέντο πρέπει να έχει μια βάση. Αυτή η βάση λέγεται καλλιτεχνικό εργαστήριο. Είτε υπηρετήσετε στην εκπαίδευση, είτε κάνετε ένα ελεύθερο γύρο στη ζωή σας. Να είστε προσχολισμένοι σε αυτό το εργαστήριο. Είτε είναι μεγάλο, είτε είναι μικρό. Και κυρίως, και αυτό εύχομαι, μην ξεχάσετε ότι πέρα από αυτό που θα κάνετε, μερικοί μόχθησαν γι' αυτό. Εδώ είναι μερικοί από αυτούς που μόχθησαν. Αλλά και μερικοί είχαν και μια αγωνία πάνω. Είναι οι γονείς σας.
οι γονείς σας πάνω απ' όλα. Μην νομίζετε ότι θα τους έχετε πάνω. Έλειωσαν πάνω σε εσάς. Θα αφιερώνω λοιπόν αυτή τη μικρή παρέμβαση στους γονείς σας. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ και τον πρόεδρο του Κόμματος, τον κύριο Ανδρέου, και τον κύριο Μπέσα. Και παρακαλώ. Είναι ιδιαίτερη τιμή για μένα να σας καλωσορίσω στη σημερινή εκδήλωση, την πραγματικά γιορταστική και συγκινητική, όπως εξελίσσεται, εκδήλωση αποφοίτησης τη σημερινή, κάτω από πάρα πολύ δύσκολες και αδίξωες συνθήκες για την κοινωνία μας. Καταρχήν, θα ήθελα να σας καλωσορίσω στο Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας, ένα πανεπιστήμιο μικρό, που κάτω από πάρα πολύ αντίξωες συνθήκες προσπαθεί σε αυτήν την γωνιά της χώρας μας να δημιουργήσει συνθήκες παιδείας υψηλού επίπεδου, εξωστρέφειας, ανταγωνιστικών προγραμμάτων σπουδών, υψηλής ποιότητας σπουδών, διασύνδεσης με την τοπική κοινωνία, δημιουργίες αποσχόλησης, ανάπτυξης της ευημερίας και στο τέλος θέλουμε να βάλουμε μια σφραγίδα στην πνευματική ζωή αυτού του τόπου και ειδικά αυτής της περιοχής της Ελλάδας. Το τμήμα εικαστικών και εφαρμοσμένων τεχνών της Σχολής Καλών του Πανεπιστημίου μας είναι ένα καμάρι, θα έλεγα, του Πανεπιστημίου μας. Εγώ προέρχομαι από την Πολυτεχνική Σχολή, αλλά παρακολουθώ όλα αυτά τα χρόνια την εξέλιξη του τμήματος, που είναι μια εξαιρετικά δημιουργική εξέλιξη, μια μεγάλη πορεία στα δρόμενα της περιοχής και πραγματικά δίνει μια μεγάλη φρεσκάδα και αισιοδοξία για το μέλλον του Πανεπιστημίου μας. Δίνουμε μεγάλη έμφαση στην ανάπτυξή του. Έχει καταφέρει να φτιάξει ένα καινοτόμο πρόγραμμα σπουδών που να βασίζεται στις ευέλικτες διαθέσιμες διεθνείς πρακτικές και ταυτόχρονα να εκμεταλλευτεί και τον ιστορικό και τον γεωγραφικό χώρο μέσα στον οποίο κινείται, έχοντας επιδείξει σημαντική δραστηριοποίηση σε θέματα διασύνδεσης εδώ πέρα με την τοπική κοινωνία. Συνεχίζοντας τα συγκινητικά λόγια που είπαν οι προλαλήσαντες, θα ήθελα και εγώ να απευθύνω συγχαρητήρια στις οικογένειες και στους γονείς των παιδιών που αποφοιτούν σήμερα, γιατί κάτω από συνθήκες κρίσης, οικονομικής δυσπραγίας, ανέχειας, ο καθένας σε διαφορετικό επίπεδο απόστασης από το κατόφλι αντοχής του κατάφερε να στηρίξει αυτά τα παιδιά, κατάφερε να μας τα εμπιστευτεί, έτσι ώστε να φτάσουμε σήμερα αισίως στη σημερινή ημέρα για να κλείσει αυτός ο κύκλος, πραγματικά ένας πολύ σημαντικός κύκλος στη ζωή τους και στην καριέρα τους. Πάμε τώρα στους αποφοίτους που είναι οι πρωταγωνιστές της σημερινής ημέρας. 5 χρόνια ή και παραπάνω στη Φλόρινα, μακριά από τα σπίτια τους, κατάφεραν εδώ πέρα να ξεπεράσουν όλες τις δυσκολίες, όλες τις απαιτήσεις ενός δύσκολου προγράμματος σπουδών, να αποκτήσουν γνώσεις, δεξιότητες και κυρίως παιδεία, γιατί το Πανεπιστήμιο δεν είναι μόνο γνώσεις και τεχνικές, είναι μια γενικότερη καλλιέργεια, η οποία ξεκινάει πρώτα απ' όλα από την κοινωνική αλληλεπίδραση με τους συμφοιτητές, με τους καθηγητές. Έχουν δημιουργήσει τα παιδιά φιλίες που θα μείνουν για μια ζωή και είναι οι πιο ειλικρινείς και οι πιο γνήσιες φιλίες, και αυτό θα αποτελεί μια βοήθεια, ένα στήριγμα για αυτό που έρχεται από εδώ και πέρα. Παράλληλα έχουν συνεισφέρει στους αγώνες του Πανεπιστημίου να παραμείνει εδώ πέρα ζωντανό, γιατί περάσαμε πάρα πολύ μεγάλες κρίσεις, όπως ξέρετε. Αμφισβητήθηκε η βιωσιμότητα του Πανεπιστημίου 2 φορές ή και παραπάνω, και όλη αυτή η αλληλεπίδραση με τους καθηγητές σε καθημερινή βάση πρακτικά τους έκανε κοινωνούς και της δικιάς μας αγωνίας για να συνεχίσουμε την πορεία τη δημιουργική αυτού του Πανεπιστημίου. Πρώτος του τμήματος εικαστικών και εφαρμοσμένων τεχνών είναι ο Σκούρτης Χρήστος, με βαθμό 9,64. Του πτυχίου του Τμήματος Εικαστικών και Εφαρμοσμένων Τεχνών του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας, αξιοθέτες όρκο ομνίωμεν πρώτου Πριτάνους και του Προέδρου του Τμήματος Εικαστικών και Εφαρμοσμένων Τεχνών και πίστη καθομολογούμε τίνδε. Από του Ιερού Περιβόλου του Σεπτούτου του Τεμένους των Μουσών, εξερχόμενοι, κατ' επιστήμη βιωσόμεθα ασκούντες ταύτην δίκην,
χρησίμους ημάς αυτούς καταστήσομεν, προσάπαντας τους δεωμένους της ημετέρας αρρωγής και εν πάση ανθρώπων κοινωνία, αεί, προς ειρήνη και χριστότητα ηθών συντελέσομεν, βαίνοντες εν ευθεία του βίου οδό, προς την αληθεία και το δίκαιο αποβλέποντες και των βίων ανυψούντες εις τύπων αρετής υπό την σκέπη της σοφίας. Ταύτην την Ευαγγελία επιτελούσι, ή ημί, συν τη ευλογία των ημετέρων καθηγητών και πεφυλημένων διδασκάλων, ο Θεός εν το βίο βοηθός.